Στον μίσχο ενός φύλου κυκλάμινου κάνουμε μία εγκάρσια τομή όσο λεπτότερη μπορούμε και την τοποθετούμε με προσοχή σε μία αντικειμενοφόρο πλάκα. Δεν χρειάζεται να τοποθετήσουμε σταγόνα νερού, γιατί τα κύτταρα ήδη είναι γεμάτα με νερό. Επίσης, στον ίδιο μίσχο κάνουμε μία κατά μήκος τομή. Επίσης όσο λεπτότερη μπορούμε. Και την τοποθετούμε σε μία δεύτερη αντικειμενοφόρο πλάκα. Σκοπός μας είναι να παρατηρήσουμε τα κύτταρα του αγωγού ιστού αυτού του φυτού, δηλαδή τα κύτταρα του ξυλώματος και του φλοιώματος. Το παρασκεύασμα που κάναμε με την εγκάρσια τομή το τοποθετούμε στο μικροσκόπιο, αφού πρώτα κατεβάσουμε την τράπεζα και τοποθετήσουμε τον φακό με την μικρότερη μεγέθυνση, δηλαδή τον φακό 4x. Φέρνουμε το παρασκεύασμα στο σημείο που φωτίζει, ανεβάζουμε την τράπεζα, εστιάζουμε με τον μικρομετρικό κοχλία στο μάτι μας και κάνουμε την παρατήρηση.